Γεια σας παιδιά, και σήμερα σε αυτό το βίντεο θα παίξω Super Mario σε αυτή εδώ την κονσόλα. Μπορεί να παίξω και κάτι άλλο παιχνίδια άμα έχω χρόνο, αλλά θέλετε να δείτε. Άμα σας αρέσει το βίντεο, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου και πάμε να ξεκινήσουμε. Τώρα μπαίνουμε στο Super Mario. Το μανιτάρι ξέρετε τι κάνει? Όσοι ξέρετε να γράψετε στα σχόλια. Όσοι δεν ξέρετε θα σας πω εγώ. Το μανιτάρι, το άλλο το μανιτάρι, όχι το πράσινο, το άλλο σε κάνει μεγάλο και αυτό τώρα που πήρα μου έδωσε μια ζωή. Τώρα έχω φωτιές. Όχι. Πώς με βολεύει έτσι. Σταμάτα το λίγο. Τώρα σχεδόν νικάω την πρώτη πίστα. Και νίκησα, τώρα θα πάω στη δεύτερη. Τώρα ξαναγίνομαι μεγάλος. Τέλεια. Τώρα θα είμαι αθάνατος. Για λίγη ώρα όμως. Όχι! Παιδιά, χάνω την πρώτη μου ζωή. Να ξέρετε είμαι καλός, αλλά τώρα δεν ξέρω γιατί χάνω. Απλά χάνω. Όχι! Παιδιά, τώρα το ξαναπερνάω. Δεν ξέρω γιατί χάνω. Τώρα, μάλλον δεν είναι το κέφι. Δεν έχω το κέφι. Περιμένετε και θα δείτε τις. 2 ζωές με 1 ζωή. Παιδιά, σε λίγο όταν πεθάνω θα το κλείσω. Το ξέρω ότι είναι λίγο, αλλά δεν πειράζει. Για να δούμε, θα το περάσω. Έλα. Μην το σταματάς. Πέθανα. Παιδιά, δεν κοιτούσα την οθόνη. Αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε like και subscribe. Κάντε like και εγγραφή. Και γεια σας.